Καλώς ήρθατε στο κανάλι. Σήμερα θα παίξουμε Roblox επειδή μου το ζητήσατε στα σχόλια κάτω στο YouTube. Και τώρα θα παίξω Roblox. Πατάμε το Squid Game από τώρα και τι μ' αρέσει. Αρχίζουμε. Τέλεια. Ορίστε. Κάνουμε, όχι. Θα κάνουμε λίγο zoom. Τέλεια. Τώρα μπορούμε να δούμε το χρόνο πόσο θα μας πάει για να μας πάει στο παιχνίδι. Ωραία. Έχουμε πάρα πολύ λίγο χρόνο. Είμαστε στους 30 δευτερόλεπτα, βασικά λεπτά. Ωραία. Ωραία. Ωραία, τι θα γίνουμε, please ένα guards. Guards. Παίχτης, μου το παίχτη να... Έλα, κάθε φορά που μπαίνω στο Squid Game γίνομαι παίχτης. Κοίτα, οι άλλοι τρεις έγιναν guards. Έλα ρε φίλε. Ξεκινάμε παιδιά. Πάμε. Με ρίξανε.